Αγάπης μου, γεια σας. Είμαστε εδώ για καφεδάκι στην πανέμορφη Δράμα, στο μαγαζί της φίλης μου της Αναστασίας και του Τόμι, το πρώην μου αφεντικό πριν πάρα πολλά χρόνια, τα πρώην μου αφεντικά στο κλαμπ. Έχω πάρει κάποια γυαλάκια και είπα να σας τα δείξω, το μάτι-μάτι, εδώ στη Δράμα. Είναι αυτά εδώ. Τα καινούργια μου γυαλάκια. Ένα είναι εκείνο, αυτά είναι τα δικά μου. Τα προηγούμενα τα έχετε δει ξανά. Και ένα ακόμη είναι αυτά εδώ. Εσάς ποιος σας αρέσει? Για τα παπουτσάκια που με ρωτήσατε την προηγούμενη φορά, τα έχω πάρει μέσα από τα παπουτσάδικα εκεί από τον Άρη, νομίζω.